Στο τελευταίο επεισόδιο αποφασίσαμε να σας δείξουμε πώς ξεκίνησαν όλα. Τα μέλη της Πρόβατο και της Με Άλλα Μάτια συναντήθηκαν για πρώτη φορά στο σπίτι μου. Στο θέατρο την πρώτη συνάντηση την ονομάζουμε τραπέζι. Σκέφτηκα λοιπόν ότι τραπέζι χωρίς φαγητό δεν γίνεται. Έτσι μπήκα στην κουζίνα μου και μαγείρεψα για όλους. Είμαι ο Βαγγέλης Λάσκαρης. Είμαι σκηνοθέτης και αυτό που προσπαθώ να κάνω μέσα από τις δουλειές μου είναι να μεταφέρω ιστορίες ανθρώπων. Αυτή η σειρά ντοκιμαντέρ με τίτλο «Μπες στη θέση μου» αυτό που θέλει να κάνει είναι να μιλήσει για την ορατότητα των ανθρώπων με αναπηρία, δημιουργών, θεατών, ακροατών, στον πολιτισμό. Πρώτος στη συνάντηση ήρθε ο Βαγγέλης Αυγουλάς. Τον υποδέχθηκε ο σκηνοθέτης μας και η διαδικασία εκπαίδευσης ξεκίνησε αμέσως. Του εξήγησε τις τεχνικές συνοδείας για όποιον θέλει να βοηθήσει κάποιον που δεν βλέπει. Στάθηκε ένα βήμα πίσω του, τον κράτησε σταθερά από τον μπράτσο και ένιωθε τη ροή του σώματός του. Όταν υπάρχει στενό πέρασμα, βάζουμε το χέρι πίσω από την πλάτη. Λόλα, εγώ είμαι ο Βαγγέλης. Ξέρω ότι θες να μάθεις για τους φίλους σου, τους σκύλους οδηγούς. Φάε τώρα και θα τα δεις στο επόμενο βίντεο αυτά. Λίγο αργότερα ήρθε η Θάλια, κρατώντας ένα επιτραπέζιο παιχνίδι. Εγώ είμαι η Θάλια. Είμαι υπεύθυνη εκπαιδευτικών προγραμμάτων στην ΑΜ και Με Άλλα Μάτια. Είναι μια κοινωνική επιχείρηση αναπήρων. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να φτιάξουμε, να βάλουμε κι εμείς ένα μικρό λιθαράκι στο να μπορεί αυτή η κοινωνία να είναι φτιαγμένη για όλες, για όλους, για όλα μας. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν κάνουμε προγράμματα εξοικείωσης με την αναπηρία, με τη συμπερίληψη, με την προσβασιμότητα. Αλλά αυτό για το οποίο είμαι πραγματικά περήφανη είναι ότι κρατάμε αυτό που ζητάει η αναπηρική κοινότητα, το τίποτα για εμάς χωρίς εμάς. Στην άμμια μας λοιπόν, στην κοινωνική μας επιχείρηση, τον πρώτο λόγο έχουν πάντα τα ανάπηρα άτομα. Αυτά είναι μπροστά, αυτά αποφασίζουν πώς, πού, με ποιον τρόπο θα συμμετέχουν ισότιμα. Έτσι, από έναν κόσμο που είναι φτιαγμένος από μία ανάπηρα άτομα για μία ανάπηρα άτομα, πάμε σιγά σιγά να φτιάξουμε έναν χώρο που θα χωράμε πραγματικά όλα μας. Εμείς σιγά σιγά θα σε κάνουμε να γνωριστείς με ένα καινούριο κοινό, αυτό το αναπηρικό, θα σου πούμε τι ζητάει αυτό το κοινό και επειδή εσύ είσαι επαγγελματίας, σιγά σιγά θα καταλάβεις τι θέλει αυτό το κοινό. Δεν το παίζω έξυπνος κι εγώ, γιατί και εμείς εκπαιδευόμαστε. Με άλλο τίτλο ξεκίνησε αυτό το project και με άλλο θα βγει, χάρη στο Βασίλη τον Οικονόμου, έναν καταξιωμένο ανάπηρο σκηνοθέτη που μας βοήθησε πάρα πολύ. Θέλω να σου προτείνω, επειδή πήραμε μερική επιχορήγηση και αιγίδα από το Υπουργείο Πολιτισμού για να υλοποιήσουμε ένα project και να αναδείξουμε προβλήματα προσβασιμότητας των ανάπηρων ατόμων στον πολιτισμό, αλλά και λύσεις. Είναι ένα project με τίτλο, όπως το καταθέσαμε, «Μπες στη θέση μου». Κατάλαβα, αλλά θέλω να κάνω μια μικρή ένσταση, αν μου επιτρέπετε. Μπες στη θέση μου. Ναι, γιατί είναι από στη θέση σου. Βαγγέλη, θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Το τελευταίο καιρό το Θέαμα έκανε μια ταινία, μια πανευρωπαϊκή συμπαραγωγή, όπου αρχικά οι 4 συμμετέχοντες, οι 4 συμμετέχοντες οργανισμοί, θέλαμε να ονομάσουμε, όχι εμείς οι Έλληνες, οι Ιταλοί το είχαν προτείνει, όλοι είμαστε μετανάστες. Και ρωτάω εγώ πάλι, που είναι το ίδιο σε σχέση με αυτό που μου λες. Ναι. Γιατί είμαστε όλοι μετανάστες, αφού εγώ δεν είμαι μετανάστης. Και εκείνη την ώρα παρέμβει η Μέρη Δραγατάκη από το Θέαμα και είπε όχι, δεν είμαστε όλοι μετανάστες. Πρέπει να παίξουμε με μία κοινή αλήθεια. Και η ταινία ονομάστηκε «Όλοι ερχόμαστε από κάπου». Που αυτό όντως είναι μία αλήθεια. Γι' αυτό το λόγο δεν χρειάζεται να μπει κανένας στη θέση μου. Πρέπει να αντιληφθεί ότι εγώ, εσύ ως ανάπηροι, που τώρα αυτή τη στιγμή μιλάμε, έχουμε ισότιμη θέση στην κοινωνία. Με τα καλά, με τα κακά. Μου το έδωσες. Να πούμε έχω θέση, να το πούμε το project. Να το πούμε έχω θέση λοιπόν, ναι. Συμφωνώ σε αυτό. Έχω θέση. Εγώ ως ανάπηρος έχω θέση και αυτό είναι που πρέπει να καταλάβεις.
Ένας από τους βασικούς μου στόχους στη σύνθεση της μουσικής για τα βίντεο είναι να είναι χαρούμενη μουσική. Έχω παρατηρήσει γενικά ότι σε όλα τα βίντεο με αναπήρους που υπάρχουν στο διαδίκτυο υπάρχει πάντα μία ήπια μουσική, μινόρες, στενάχωρη, η οποία σε υποβάλλει σε μία διάθεση λύπησης, στεναχώριας. Δεν το θέλω αυτό. Εγώ αυτό που εισπράττω από την ομάδα σας είναι δυναμισμό, είναι χαρά, είναι όρεξη για ζωή. Επομένως αυτό θέλω να βγει και από τη μουσική μου. Νομίζω αυτό είναι εξοικείωση με την αναπηρία. Η αλήθεια είναι πως την πρώτη μας συνάντηση δεν δουλέψαμε πολύ. Αυτό θα γινόταν στους επόμενους μήνες. Λοιπόν, εγώ θέλω να φάω από όλα, μην αγχώνεστε. Το μόνο που χρειάζομαι από εσάς, αφού δεν βλέπω και δεν μου αρέσει να λερώνομαι, είναι να με σερβίρετε με τρόπο ώστε το πιάτο μου να μου το περιγράψετε μετά σαν ρολόι. Η βραδιά έκλεισε παίζοντας μπίνγκο σε μια εκδοχή προσβάσιμη για άτομα με οπτική αναπηρία, που παρόλα αυτά δεν τους έδωσε το προβάδισμα για να κερδίσουν. Μπίνγκο! Έλα,